Αυτός που βλέπετε είναι ο Οδυσσέας, το κεντρικό πρόσωπο της Οδύσσειας. Και αυτός είναι ο Αενίας, ο πρωταγωνιστής ενός άλλου έπους που ονομάζεται Ενιάδα. Πολύ βαρτότυπο. Αυτός που έγραψε την Ενιάδα θα πρέπει να δυσκολεύτηκε πολύ να το σκεφτεί. Μην βιαστείτε όμως να το προσάψετε έλλειψη πρωτοτυπίας. Όπως όλοι γνωρίζουμε, στην τέχνη δεν υπάρχει παρθενογένεση. Συνεπώς, σημασία δεν έχει μόνο αν και κατά πόσο μοιάζουν τα δύο έργα, αλλά ίσως περισσότερο αν και πόσο διαφέρουν. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Την Οδύσσεια τη συνέθεσε ο Μέγας Έλληνας ποιητής Όμηρος. Η γλώσσα είναι η αρχαία ελληνική. Ο δέχανος συγγραφής υπολογίζεται στο 710 π.Χ. Σχεδόν 7 αιώνες μετά, περίπου το 25 π.Χ., ένας κορυφαίος Ρωμαίος ποιητής, ο Βεργίλιος, συνέθεσε την Ενιάδα στα λατινικά. Δηλαδή, για να το πούμε πιο απλά, στα αρχαία Ιταλικά. Η Ενιάδα παρουσιάζει σαφείς επιρροές τόσο από την Οδύσσεια στα πρώτα 6 βιβλία, όσο και από την Ιλιάδα στα υπόλοιπα 6. Έτσι, εάν ο Όμηρος θεωρείται ο πατέρας της ευρωπαϊκής λογοτεχνίας, ο Βεργίλιος μπορεί δικαίως να θεωρηθεί αξιοτέκνο του. Τι μπορεί να είναι όμως αυτό που έκανε τόσο δημοφιλή και αγαπητά στον ευρύ κοινό τα έργα του Ομήρου και του Βεργίλιου? Πρώτα απ' όλα, η περιπέτεια. Τι πιο συγκλονιστικό από την περιγραφή της μακρόχρονης και αγωνιώδους προσπάθειας του Οδυσσέα να επιστρέψει στην Ιθάκη, στην πατρίδα που γεννήθηκε, μεγάλωσε και έζησε ως βασιλιάς. Και τι πιο συγκινητικά από τη διήγηση των δυσκολιών που αντιμετώπισε ο Αενίας όταν, εγκαταλείποντας την καταστραμμένη από τους Αχιούς πατρίδα του, την Τρία, επιχειρεί να φτάσει στην Ρώμη, τη νέα πατρίδα που του όρισε η μοίρα. Τώρα που το σκέφτομαι, νομίζω πως τελικά υπάρχει κάτι πιο εντυπωσιακό από τον περιπετειώδη βίο των ανθρώπων, ο βίος των θεών. Και όχι να το πενευτούν ο Όμηρος και ο Βεργίλιος, αλλά από θεούς θα έπει άλλο τίποτα. Ενδεικτικά μόνο, ο Οδυσσέας έχει ως βασικό σύμμαχο τη θεά Αθηνά και τον ταμείο των ανέμων, τον Έολο, που του δωρίζει τον ασκό του. Έχει όμως και εχθρό, τον ανταγωνιστή της Αθηνάς, τον Ποσειδώνα, που επιθυμεί την τιμωρία του Οδυσσέα για την τύφλωση του γιού του, του Κύκλοπα Πολύφημου. Ο Αενίας, από την άλλη, έχει ως βασικούς συμμάχους αφενός τη μητέρα του, τη θεά Αφροδίτη και αφετέρου τον Ποσειδώνα. Κύριος εχθρός του είναι η Ήρα, που γνωρίζει πως οι απόγονοί του θα καταστρέψουν στο μέλλον την αγαπημένη της πόλη, την Καρχιδόνα, και καταφεύγει στον Έολο, προκειμένου εκείνος να καταστρέψει τα πλοία των Τρώων. Τώρα που είπα καταστροφές, εννοείται πως οι περισσότερες από αυτές θα είχαν αποφευχθεί εάν εμπλεκόμενοι στα γεγονότα δεν ήταν τόσο ξεροκέφαλοι και πεσματάριδες, επιλέγοντας να αγνοήσουν τις προειδοποιήσεις που θα τους έσωζαν από όλες τις δοκιμασίες. Σκεφτείτε πως ο ίδιος Οδυσσέας, μετά την καταστροφική αλληλεσία της Κικονίας, αντιλαμβανόμενος τον κίνδυνο, παρακινεί τους συντρόφους του να φύγουν αμέσως. Και εκείνοι, αντί να επακούσουν, παραμένουν στις ακτές πίνοντας και γλεντοκοπώντας, με αποτέλεσμα την αντιπίθεση των Κικώνων και την απώλεια πολλών από αυτούς. Και οι Τρώες δεν ήταν καλύτεροι. Τόσο ο Αενίας όσο και οι συμπατριώτες του αγνοούν τις προειδοποιήσεις της Κασάνδρας και του Λακώντα, ο οποίος μάλιστα σε μια απεγνωσμένη προσπάθεια να τους προειδοποιήσει για την επικείμενη καταστροφή, βλέποντας το θηριοείπο, αναφωνεί το περίφημο «Φοβού τους Δαναούς και δωροφέροντες». Τη συνέχεια την ξέρετε. Αυτό που ίσως σας διαφεύγει είναι το μεταφυσικό σκέλος των ιστοριών του Οδυσσέα και του Αενία. Τι εννοώ μεταφυσικό σκέλος? Το ότι έβαλαν πλώρη και για τον κάτω κόσμο. Ναι, καλά ακούσατε. Ο μεν Οδυσσέας, ακολουθώντας την προτροπή της Κίλκης, έφτασε στην είσοδο του Άδη, στη σκοτεινή χώρα των Κυμμελίων, όπου παρεπιπτόντως συνάντησε και τη μητέρα του, ώστε να βρει την ψυχή του μάτου Τηρεσία και να λάβει συμβουλές για τη συνέχεια του ταξιδιού του. Μα και ο Αενίας δεν πάει πίσω. Ανταγωνίζεται τον Οδυσσέα, ακόμα και στην κάθοδο στον κάτω κόσμο. Μόνο που σε αυτή την περίπτωση είναι η μάτσα Σύβυλα που τον οδηγεί εκεί, προκειμένου να συναντήσει τον πατέρα του Αρχίση και να μάθει για το έντοξο μέλλον της Ρώμης. Έωσε να πεις, το χρειαζόταν αυτό ο Αενίας, γιατί όπως και ο Οδυσσέας με την Ιθάκη, έτσι και εκείνος όλο για Ρώμη άκουγε και Ρώμη δεν έβλεπε. Βλέπετε, ένα ακόμα κοινό σημείο της ιστορίας τους είναι πως και οι δύο τους φτάνουν μεν στην πηγή, αλλά νερό δεν πίνουνε. Λίγο πριν προσεγγίσουν τον προορισμό τους, μια τρικυμία ρίχνει τον στόλο του Οδυσσέα στην χώρα των Ελστριγώνων, ενώ του Αενία στην Καρχιδόνα.
Όπως καταλάβατε, όλα συνομωτούν εναντίον τους. Ως γνήσιοι πρωταγωνιστές όμως, καταφέρνουν να επιβιώσουν βγαίνοντας αλόβητοι ακόμη και υπό τις πιο αντίξωες συνθήκες. Όλη τους η πορεία μοιάζει με μια φοβερή δίνη που απειλεί να τους συμπαρασύρει στο έρευος της αβύσσου. Μια δίνη σαν τη χάρευδη, από την οποία ξεφεύγουν τελικά και οι δύο μόλις και με τα βίας. Τι τα θες, τι τα γυρεύεις, ένας αγώνας είναι η ζωή. Στην περίπτωση του Οδυσσέα και του Ενία, βέβαια, μπορεί να είναι και περισσότεροι. Φυσικά, κάποιοι από αυτούς είναι και ξεχωριστοί και εξακουστοί. Ποιος δεν θυμάται, για παράδειγμα, τη θεαματική νίκη του Οδυσσέα απέναντι στους μυστήρες, όταν κατέφερε να επικρατήσει την απόλυτη πρόκληση του να περάσει το βέλος από τις τρύπες 12 τσεκουριών, ξανακερδίζοντας τη θέση του στην Ιθάκη. Ναι, είχαν και στην αρχαιότητα challenge. Και ποιος θα τολμούσε να παραβλέψει τη γενναιότητα και τις ικανότητες που επέδειξαν οι συμμετέχοντες στους νεκρικούς αγώνες που διοργάνωσε ο Ενίας στη Σικελία προς τιμήν του πατέρα του, Αχίση, ουδής. Γεγονός πάντως είναι ότι ο Οδυσσέας, κατατροπώνοντας τους μυστήρες, καταφέρει να σώσει και το βασίλειό του και τη γυναίκα του. Κάτι που δεν καταφέρνει ο Ενίας στην Τρία, όπου εκτός από την πατρίδα του χάνει και την αγαπημένη του σύζυγο Κρέουσα. Με αυτά και με αυτά φτάσαμε και στις γυναίκες, γιατί στα αλήθεια, έχετε ποτέ αναρωτηθεί τι θα ήταν η Οδύσσεια και η Ενιάδα χωρίς αυτές, σίγουρα πολύ πιο βαρετές και απείρως πιο πληκτικές. Φαίνεται δηλαδή πως πολύ πριν οι Λατινογενείς στην καταγωγή της γλώσσας τους Γάλλοι εφεύρουν τη φράση «Σερσέ λα φαμ», ο Όμηρος και ο Βιργίλιος την είχαν κάνει πράξη. Οι ομοιότητες και εδώ είναι παραπάνω από εμφανείς. Η γυναίκα του Οδυσσέα, η Πινελόπη, είχε ορκιστεί πίστη στον θεωρούμενο από όλους νεκρό σύζυγό της, με αποτέλεσμα να απορρίπτει τους μνηστήρες και να προκαλεί την οργή τους. Το ίδιο και η βασίλισσα της Καρχιδόνας, η Διδώ, που παραμένει πιστή στον δολοφονημένο πολύ αγαπημένο σύζυγό της, Σιχαίο, και απορρίπτει τον βασιλιά της Νουμιδίας Ιάρβα. Τώρα βέβαια δικαίως θα ρωτήσετε, αφού ήταν πιστή στον άντρα της, πώς εξηγεί το σφοδρός ερωτάς της για τον Ενία? Η απάντηση σε αυτό το ερώτημα βρίσκεται σε μια άλλη γυναίκα και μάλιστα θεά, την Αφροδίτη. Με δικό της τέχνασμα, η Διδώ ερωτεύεται τον Ενία. Ακόμη κι αν έχουν έτσι όμως τα πράγματα, είναι να απορεί κανείς. Με έλειχαν πια ο Οδυσσέας και ο Ενίας, τόσο καταμάχητοι ήταν. Αν κρίνουμε από την Καλυψό, που μετέρχεται όλων των μέσων προκειμένου να κρατήσει κοντά της τον Οδυσσέα, μάλλον ναι. Σκεφτείτε πως ήταν τόσο ερωτευμένη μαζί του, που την υπόσχεται ακόμα και την αθανασία, ελπίζοντας να σβήσει από μέσα του τον νόστο, την επιθυμία επιστροφής στην πατρίδα του. Όμως αποτυγχάνει. Ο Οδυσσέας παραμένει ταγμένος στον πηγεμό προς την Ιθάκη. Παρομοίως και η Διδώ επιχειρεί να κρατήσει κοντά της τον Ενία, υποσχόμενη τα πλούτη του βασιλείου της και όχι μόνο, αλλά εκείνος είναι αποφασισμένος να συνεχίσει την αποστολή του. Βασική διαφορά των δύο γυναικών, το ότι η Καλύψο αποδέχεται την απόφαση του Οδυσσέα και των θεών, ενώ η Διδώ, ξεσπόργισμένη με κατάρρηση ενάντια στον Ενία και αρνούμενη να αποδεχτεί την απόφασή του, αυτοκτονεί. Ως προς αυτό, την οργή και τη σκληρότητα, η Διδώ θυμίζει μάλλον περισσότερο τη Μάγισσα Κύρκη παρά οποιοδήποτε άλλη σύντροφο του Οδυσσέα. Τελικά, ο Οδυσσέας παρά τους έρωτες, τα πάθη, τις αντιξοότητες, τη σύγκρουση και τη συμμαχία με τους θεούς και τα μυθικά τέρατα, καθοδηγούμενος από τον νόστο του, είναι ο μόνος από τους συντρόφους του που επιστρέφει στην πατρίδα του. Το ίδιο και ο Ενίας, που φτάνει στον προορισμό του, την Ιταλία, και μάλιστα με πολύ μικρότερες απώλειες, καθότι συνοδεύεται από όλους τους συντρόφους του εκτός από έναν. Νομίζω πως αυτό που μένει από τα δύο έργα και τους διάσημους ήρωές τους είναι ένα πρότυπο. Το πρότυπο του ανθρώπου που είναι προσιλωμένος στο στόχο του, που δεν το βάζει κάτω, που ξέρει να χάνει, να κερδίζει, να ελπίζει, να αγωνίζεται. Και κάτι ακόμη. Οι ομοιότητες ανάμεσα στους δύο ήρωες μας υπενθυμίζουν πως όσα μας ενώνουν ως ανθρώπους είναι πάντα περισσότερα και σημαντικότερα από όσα μας χωρίζουν. Πάνω σε αυτή την αλήθεια θεμελιώνονται οι πανανθρώπινες αξίες και οι πιο βαθιές σχέσεις. Πάνω σε αυτήν χτίζεται η φιλία μεταξύ όχι μόνο των απλών ανθρώπων, αλλά και των εθνών όλου του κόσμου. Και ίσως τελικά αυτή να είναι η πιο μεγάλη ανατροπή. Το ότι το ηθικό δίδαγμα δύο έργων που είναι γεμάτα πολέμους, συγκρούσεις, μίση και πάθη, είναι η ειρήνη και η αδελφοσύνη με τον εαυτό μας, τους γύρω μας, τον κόσμο ολόκληρο.